Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Πολλοί από εσάς μας επισημαίνουν ότι καλές είναι οι αναλύσεις για τα ελληνοτουρκικά, καλές οι συζητήσεις και έχουμε κάνει πολλές. Αλλά καλό θα ήταν να ακούσουμε και κάποιες λύσεις, κάποιες προτάσεις. Βρήκαμε έναν καλεσμένο, ο οποίος νομίζουμε ότι έχει να μας παρουσιάσει μια ολοκληρωμένη λύση. Έχουμε στο στούντιο του militaire.gr τον κύριο Βασίλη Μαρτζούκο, αντινάβαρχο στην Αποστρατεία. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Και αντιπρόεδρος του Ελληνικού Ινστιτούτου Στρατηγικών Μελετών. Βεβαίως. Καλώς ήρθατε στο Militaire. Θέλω να ασχοληθούμε με μία μελέτη, να την πω, που έχει κάνει το ΕΛΙΣΜΕ. Μια πρόταση. Πολυσέλινη, ναι, μία πρόταση, η οποία όμως είναι πάρα πολύ αναλυτική και δεν μένεται στην ανάλυση μόνο της κατάστασης που υπάρχει αυτή τη στιγμή, προτείνεται και μια σειρά λύσεων. Ας ξεκινήσουμε όμως με τη δική σας εκτίμηση. Πώς βλέπετε γενικώς την κατάσταση στα ελληνοτουρκικά? Όλοι λέμε ότι είναι επικίνδυνη. Εσείς πού βλέπετε να πηγαίνει? Ναι. Κοιτάξτε, είναι γνωστό ότι η Τουρκία θέλει να επεκταθεί εις βάρος της χώρας μας. Αυτό είναι διαχρονικό. Οι συνθήκες τώρα πιέζουν λόγω και της προσθήκης των ενεργειακών παραμέτρων του όλου θέματος. Ο Ερντογάν εκτιμώ ότι θα το είχε ήδη κάνει περισσότερο εάν δεν είχε προσκόμματα αυτή τη στιγμή στη Συρία και στη Λιβύη. Δεν χρησιμοποιεί στρατιωτική βία μέχρι στιγμής για λόγους προφανώς διεθνούς νομιμοποίησεως. Ανεβάζει όμως και τη συχνότητα και το επίπεδο των προκλήσεων προκειμένου να εξαναγκάσει την Ελλάδα να χρησιμοποιήσει πρώτη βία, προκειμένου και αυτός να εφαρμόσει με τη σειρά του σχέδια τετελεσμένων ενδεχομένως. Να τα έχει έτοιμα δηλαδή και να περιμένει να γίνει κάτι για να τα εφαρμόσει. Όλη αυτή η κατάσταση είναι, όπως καταλαβαίνετε, λίγαν επικίνδυνη. Θέλω τη γνώμη σας για το εξής. Η Ελλάδα δείχνει όχι μόνο τώρα και η προηγούμενη κυβέρνηση και πολλές κυβερνήσεις τα τελευταία χρόνια, δείχνει μια διάθεση να εξαντλήσει τα πάντα προκειμένου να μην κλείσει αυτό που λέει η διάβλη επικοινωνίας με την Τουρκία. Πρόσφατα είχαμε έναν ακόμα γύρο συζητήσεων για μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης και την ίδια στιγμή είχαμε μια εξαιρετικά προκλητική συμπεριφορά από την Τουρκία. Δεν μιλάμε πλέον απλά για παραβιάσεις, δεν υποτιμώ τις παραβιάσεις, αλλά εδώ μιλάμε για πτήσεις πάνω από ελληνικά κατοικημένα νησιά. Πολλοί είχαμε την άποψη, βάζω και τον εαυτό μου σε αυτούς, ότι ίσως θα έπρεπε να είχαμε διακόψει τις συζητήσεις. Δεν ήταν δά και καμία φοβερή κλιμάκωση. Συμφωνείτε με το ότι η Ελλάδα πρέπει κάποια στιγμή να δείξει μια στάση λίγο πιο σκληρή? Συμφωνώ, αν και είμαι θειασότης της αρχής ότι ο διάβλος επικοινωνίας ακόμα και σε κρίση, ακόμα και σε πόλεμο πρέπει να υπάρχει. Πρέπει να υπάρχει. Είναι βασική αρχή αυτή. Από εκεί και πέρα όμως πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη ότι σε διμερή πολιτική διαπραγμάτευση αυτός που θα χάσει είναι η Ελλάδα. Και αυτό πρέπει να θεωρείται βέβαιο. Γιατί η Ελλάδα δεν διεκδικεί τίποτα ως συνήθως, δυστυχώς. Και από την άλλη πλευρά, όλη η βεντάλια των διεκδικήσεων των μονομερών είναι στο τραπέζι. Άρα λοιπόν η απλή λογική μας λέει ότι η Ελλάδα σε διμερή πολιτική διαπραγμάτευση θα χάσει. Μάλιστα υπό την πίεση όχι μόνο της Τουρκίας, αλλά και του διεθνούς παράγοντος, ο οποίος έχει αποδειχθεί πάλι διαχρονικά ότι πιέζει πάντα τον αδύναμο και τον προβλέψιμο. Συνεπώς, αν αυτό παρουσιάζει μία δυσκολία, η διμερής πολιτική διαπραγμάτευση, που είναι προϋπόθεση για να πάμε στη Χάγη, γιατί μέσω μιας διμερούς διαπραγματεύσεως θα φτάσουμε σε συνυποσχετικό για να πάμε στη Χάγη, τότε συμπεραίνω ότι και η Χάγη είναι προσχηματική και ουτοπική. Δεν θα φτάσουμε ποτέ εκεί, εκτός εάν διανοηθεί Έλληνας ηγέτης να υιοθετήσει την ατζέντα, τη μονομερή, την τουρκική και με αυτή να πάμε στη Χάγη. Κάτι που δεν θέλω ούτε καν να το πιστεύω. Νομίζω κανένας δεν θέλει να το πιστέψει αυτό. Κινδυνεύετε να κατηγορηθείτε ότι μας λέτε ότι σε πολιτική διαπραγμάτευση η Ελλάδα δεν μπορεί να κερδίσει. Θα σας πούν κάποιοι, το έχετε ακούσει, το ακούμε κάθε μέρα. Αυτό το δίλημμα, συζητάμε, είπαμε για πόλεμο. Πρέπει να καταλάβουμε δηλαδή ότι είναι παιχνίδι μηδενικού αθροίσματος. Ναι. Δεν υπάρχει win-win. Αυτό που λέει ο Ερντογάν. Στην πολιτική διαπραγμάτευση λέτε. Με τα δεδομένα των τουρκικών διεκδικήσεων των συγκεκριμένων, που ευτυχώς δεν μας τα κρύβουν, μας τα λένε κατάμουτρα τι ακριβώς θέλουν. Με αυτά τα δεδομένα των διεκδικήσεων, με όλο αυτό το φάσμα, δεν υπάρχει λύση win-win. Εκτός εάν μέσα στο win-win θεωρούμε
συμβατό και την εκχώρηση εθνικής κυριαρχίας και κυριαρχικών δικαιωμάτων. Αν συμβιβαζόμαστε με αυτό, εγώ προσωπικά αρνούμαι. Επειδή λοιπόν πολλοί θέτουν αυτό το δίλημμα, το ψευτοδίλημμα, ή συζητάμε πάμε για πόλεμο, θέλω να κουβεντιάσουμε για την ενδιάμεση διαδρομή, η οποία είναι πάρα πολύ μεγάλη. Νομίζω ότι πολύ συνότερα επικαλούμαστε εμείς τον πόλεμο εδώ στην Ελλάδα από ότι οι Τούρκοι. Έτσι. Οι Τούρκοι απειλούν, δεν έχουν μιλήσει για πόλεμο. Εμείς βάζουμε στον κόσμο μας αυτό το δίλημμα, το οποίο εντάξει, όλοι λογικό είναι να επιλέξουν τη συζήτηση, κανένας δεν θέλει τον πόλεμο. Τι θα μπορεί να κάνει η Ελλάδα? Πολιτική διαπραγμάτευση δεν μπορούμε να κάνουμε, όπως είπατε, είμαστε σε αδύναμη θέση. Τι άλλο μπορεί να κάνει η Ελλάδα ώστε να αντιμετωπίσει αυτό που λέμε έτσι γενικώς τουρκική επιθετικότητα? Να εφαρμόσει αποτρεπτική πολιτική, κάτι που δεν το κάνει μέχρι στιγμής. Το κάνει μόνο φραστικά. Οι άνθρωποι οι οποίοι διαχειρίζονται όλο αυτό το κεφάλαιο που λέγεται αποτροπή, φοβούμε ότι είναι κατώτεροι των περιστάσεων, διότι αγνοούν βασικές αρχές της αποτροπής. Η αποτροπή, η οποία έχει να κάνει στο ένα σκέλος της με το διεθνή παράγοντα και τις συμμαχίες, και εκεί βεβαίως υπάρχει μια δραστηριοποίηση, υπάρχει ιδιαίτερα τελευταία, προς θετική κατεύθυνση, όχι όμως ότι έχει εξαντλήσει τις δυνατότητές της. Και το υπόλοιπο κομμάτι της αποτροπής είναι η λεγόμενη εθνική αποτροπή, η οποία έχει δύο σκέλη. Έχει αφενός μεν να πιστεί ο αντίπαλος, ο όποιος αντίπαλος, ότι υπάρχει πολιτική βούληση να φτάσει μέχρι τα άκρα. Πρέπει να πιστεί. Όχι, δεν φτάνει αυτό που λέμε, πρέπει να πείσουμε τον άλλον ότι το εννοούμε. Αυτό είναι το ένα. Και το δεύτερο, ότι μπορούμε κιόλας. Όχι μόνο ότι θέλουμε, αλλά και μπορούμε. Το μπορούμε αναφέρεται στην πραγματική στρατιωτική ισχύ. Εκεί πάλι έχουμε κενά. Και είναι κοινό μυστικό. Τα τελευταία 20 χρόνια δεν έχει υπάρξει εξοπλιστικό πρόγραμμα σοβαρό, με αποτέλεσμα οι ένοπλες δυνάμεις συμπεριλαμβανομένων και των προβλημάτων θητείας, λήψεων, προσωπικού και όλα αυτά τα πράγματα, οικονομική κρίση και όλα αυτά, να μείνει στο επίπεδο που θα έπρεπε να είναι. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουμε ισχυρές ένοπλες δυνάμεις. Έχουμε, και ιδιαίτερα έχουμε ένα ικανότατο έμψυχο δυναμικό. Αυτό είναι σίγουρο. Και ιδιαίτερα στον χώρο του Αιγαίου, θεωρώ πάντα ότι παίζουμε στην έδρα μας, γιατί γνωρίζουμε εμείς καλύτερα τα θέματα γεωγραφίας, τα θέματα χρόνου, τόπου και ούτω καθεξής. Αυτό όμως δεν είναι πανάκια. Όταν αφήνεις ένοπλες δυνάμεις 20 χρόνια να έχουν φρεγάτες, για παράδειγμα, που γιορτάζουν τα 40 τους γενέθλια με υλικό και τεχνολογία του 70, αυτό δεν είναι μυστικό, το ξέρουν πολύ καλά εκεί απέναντι και είναι μήνυμα αυτό. Άρα η αποτροπή αποτυγχάνει από την ώρα που δεν πείθεις καταρχήν πολιτικά ότι έχεις τη βούληση να φτάσεις μέχρι τα άκρα, γιατί κανείς δεν θέλει πόλεμο, αλλά δεν μπορείς να αναγάγεις και την ειρήνη σε υπέρτατο αγαθό. Η ειρήνη είναι επιθυμητή, αλλά δεν μπορεί να είναι η ειρήνη το υπέρτατο αγαθό. Το υπέρτατο αγαθό είναι τα ζωτικά εθνικά συμφέροντα. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται και μέχρι εκεί που μπορείς να φτάσεις. Πρέπει κάπου να τα βάλεις στη ζυγαριά και να δεις τι συμφέρει για το μέλλον της χώρας πλέον. Όχι. Έτσι. Και για να αποφύγεις τον πόλεμο, γιατί κανείς και πάλι δεν τον θέλει, και πρώτον οι στρατιωτικοί που έχουν άμεση εικόνα του τι σημαίνει πόλεμος, συνεπώς για να αποφύγεις τον πόλεμο πρέπει να πείσεις τον απέναντι ότι μπορείς ανα πάσα ώρα και στιγμή να τον δαγκώσεις όταν θέλει. Αν βούλεται να επιτεθεί ή να κάνει οποιαδήποτε κίνηση που βλάπτει τα ζωτικά μας συμφέροντα, ότι εμείς και θέλουμε και μπορούμε να το κάνουμε. Μέχρι στιγμής δεν το κάνουμε. Έχουμε αντιφατικά πολιτικά μηνύματα, συγκεχημένα πολιτικά μηνύματα. Γιατί το λέτε αυτό? Όταν έχουμε, για παράδειγμα, δηλώσεις υπουργών της προηγουμένης κυβερνήσεως να μην είμαστε μονοχοφάιδες. Όταν έχουμε άλλες δηλώσεις υπουργών που λένε η Τουρκία πράγματι έχει μια μεγάλη ακτογραμμή και δικαιούται κάτι περισσότερο στη Μεσόγειο. Όταν έχεις νυν υπουργούς να λένε για συνέργειες, για συνεργασίες στα ενεργειακά, να λένε ότι υπάρχουν και λύσεις win-win, κάποιοι σύμβουλοι ασφαλείας, να λένε αυτά, δείχνουν ότι είμαστε αγκυροβολημένοι στο διεθνές δίκαιο και η πολιτική των κανονιοφόρων είναι περασμένη και παροχημένη. Πού ακούστηκε αυτό? Έχει σταματήσει ποτέ να μην υπάρχει πολιτική κανονιοφόρων και να τα λέμε αυτά δίπλα στον Πομπέο που έχει 7 στόλους ανά την υδρόγειο ή σε άλλους τη Γαλλία.
που τρέχει από εδώ και από εκεί με τα αεροπλανοφόρα της κλπ. Δεν είναι αυτή η πολιτική κανονιοφόρων. Συνεπώς, η ισχύς ποτέ δεν έπαψε να ασκεί ρόλο εξωτερικής πολιτικής. Αλίμονος όποιον δεν το έχει καταλάβει. Αυτό με τους κανονιοφόρους, την πολιτική κανονιοφόρων, και εμείς και η Κύπρος το βάλαμε λίγο στην άκρη. Ειδικά η Κύπρος. Μάλιστα, διάβαζα μια συνομιλία που είχε με τον συνάδελφο τον Κώστα Μαρδά, ο κ. Λακοτρίπης από την Κύπρο, και του έλεγε ότι εμείς δεν έχουμε πολεμικό ναυτικό, δεν έχουμε αεροπορία. Είχαν πιστέψει ότι μόνο με την οικονομία και τη διπλωματία θα μπορέσουν να αντιμετωπίσουν την τουρκική απειλή. Και φαίνεται ότι το είχαν πιστέψει σοβαρά. Φαίνεται ευτυχώς ότι αρχίζουν και αντιλαμβάνονται την κατάσταση τώρα που κάθονται αδρανείς και παρακολουθούν αποσβολωμένοι τα γεωτρύπανα, τα τουρκικά να τρυπούν όχι μόνο τις ΑΟΣ αλλά και τα χωρικά τους ύδατα και αδυνατούν να κάνουν οτιδήποτε. Κατάλαβαν μερικά ίσως πράγματα και αρχίζει, φαίνεται εκεί το κλίμα και αντιστρέφεται. Ελπίζω να συνεχιστεί αυτό. Αυξάνονται τα κονδύλια για τις αμυντικές τους δαπάνες. Πρόσφατα, δόξα τω Θεώ, είδαμε να παίρνουν αντιεροπορικά επιπλέον και συστοιχίες κατευθυνμένων βλημάτων επιπλέον. Μία Κύπρος δεν μπορεί να τα βάλει με την Τουρκία, είναι βέβαιο. Εννοείται, ναι. Αλλά μπορεί όμως να φτιάξει αξιόλογη, αξιολογότατη αντίσταση. Η Κύπρος, ξέρετε, δεν είναι μακριά. Ναι, ποτέ δεν ήταν. Ποτέ δεν ήταν. Και αλίμονο σε αυτούς που πιστεύουν κάτι τέτοιο, γιατί δεν είναι μόνο η ηθική μας υποχρέωση να την προασπίσουμε, είναι και εθνικό συμφέρον. Είναι ουσιαστικό καθήκον. Συμφέρον, αν θέλετε. Για αυτούς που δεν πιστεύουν στο καθήκον και στην ηθική, ας τους το πούμε με όρους συμφέροντος. Είναι συμφέρον. Γιατί είναι συμφέρον? Γιατί υπάρχει ένας ενιαίος γεωστρατηγικός χώρος που ξεκινάει από την Κέρκυρα και τελειώνει στην Κύπρο, και αυτός ο ενιαίος χώρος αποτελεί την εναλλακτική λύση για τη Δύση για να έχει πρόσβαση στη Μέση Ανατολή και στη Βόρεια Αφρική, παρακάμπτοντας την Τουρκία. Αν κοπεί η Κύπρος, άμεσα ή έμεσα, κόβεται το χέρι και το πόδι της Ελλάδος. Κόβεται όλη η Ανατολική Μεσόγειος. Αυτό μπορούμε να το αντιληφθούμε. Κάνατε λόγο για τις δηλώσεις των πολιτικών μας, πρώην και νυν. Τη διαχείριση της κρίσης με το Oruç Reis, πώς την κρίνετε? Γιατί, εντάξει, τις δηλώσεις τις ακούμε. Στην πράξη, τι δείξαμε με τον τρόπο που το διαχειριστήκαμε? Στείλαμε αυτό το μήνυμα αποτροπής που λέτε ότι πρέπει να εκπέμπουμε διαρκώς? Εν μέρη. Θα έλεγα δηλαδή ότι και εκεί μπορεί να ασκηθεί κριτική, ιδιαίτερα για τις ανακοινώσεις που ακολούθησαν την ενέργεια. Με τον άνεμο κτλ. Ακριβώς, ναι. Τώρα βέβαια στη φάση αυτή θα έπρεπε να είμαστε πιο στιβαροί σε αυτά που λέμε, προκειμένου να πείσουμε ότι τα εννοούμε. Σε ό,τι αφορά την παρουσία φρεγάτας εκεί κλπ, σωστά. Τώρα εξ αποστάσεως ή πιο κοντά το συζητάμε και εκεί μπορούμε να κάνουμε μεγαλύτερη κριτική. Σε αυτή τη φάση δεν νομίζουμε ότι μπορούσαμε να πάμε σε πιο θερμή αντίδραση. Εξάλλου, με όρος διεθνούς δικαίου, θα γυρίσει κάποιος και θα μας πει, ο Τούρκος δηλαδή εμπροκειμένου, τι θέλετε εσείς εδώ? Διεθνή ύδατα είναι. Έχετε κηρύξει τίποτα και δεν το ξέρουμε? Γι' αυτό αρχίζαμε και επικαλούμαστε ότι μπήκε στο FIR. Τι σχέση έχει το FIR? Δεν πετάει το Oruç Reis. Έτσι. Άρα λοιπόν δεν έχουμε δηλώσει κάτι άλλο. Δεν έχουμε ανακηρύξει κάτι άλλο. Καταλαβαίνω ότι είσαστε από τους υπέρμαχους της ανακήρυξης της ΑΟΣ, έστω και τώρα. Αν έρθει ανατολικά της Κρήτης ή ξέρω εγώ κάτω από το Καστελόριζο κλπ, πρέπει να λέμε γιατί εμείς πάμε να τον διώξουμε. Θεωρείτε... Γιατί και η υφαλοκρηπίδα, η οποία δεν χρειάζεται να ανακηρυχθεί, υπάρχει αφεαυτής και αυτή όμως δεν έχει οριοθετηθεί. Άρα δεν ξέρουμε τα όρια μας. Αν έρθει ο Τούρκος μέσα στα κατ' εμάς όρια της υφαλοκρηπίδας, τότε εμείς τι θα πούμε? Ότι φτάνει μέχρι εκεί η υφαλοκρηπίδα? Με ποιο τρόπο? Έχουμε καταθέσει ποτέ σχέδια, στίγματα γεωγραφικά κλπ? Όχι. Άρα λοιπόν είναι μια σειρά διπλωματικών ενεργειών που πρέπει να προηγηθούν και παράλληλα αυτά είναι όλα στο πλαίσιο της αποτροπής. Αυτά δείχνουν αποφασιστικότητα. Υπάρχει μια άποψη, κύριε Μαρτζούκο, που λέει ότι αν τα κάνουμε τώρα όλα αυτά, να κηρύξουμε ΑΟΣ, υιοθετήσουμε κτλ., θα είναι σαν να κλιμακώνουμε και άρα καλό είναι να μην το κάνουμε τώρα αμέσως.
Δηλαδή, χάσαμε την ευκαιρία, θα περιμένουμε τώρα την επόμενη ευκαιρία μας, η οποία δεν ξέρουμε πότε θα έρθει. Εγώ θα συμφωνήσω μαζί σας. Δεν είμαι των λύσεων ή όλα ή τίποτα, ή των σπασμωδικών κινήσεων, ή των κινήσεων που έπονται μιας εχθρικής πρωτοβουλίας. Δεν πρέπει να ακολουθούμε το παιχνίδι του άλλου. Αλλά όλα αυτά, ακριβώς αυτό ήθελα να πω, θέλουν ένα σχέδιο, μια μεθόδευση. Τι θα κάνουμε? Θα ανακηρύξουμε στη Δυτική Ελλάδα ΑΟΣ, με την Αλβανία, με την Ιταλία, ή όλα μαζί? Γιατί πολλοί λένε όχι στη Δυτική Ελλάδα μόνο, για να μην αφήσουμε έκθετο το Αιγαίο. Λοιπόν, αυτά τα πράγματα, υπάρχει απάντηση, υπάρχει υπεύθυνος που να μπορεί να τα μεθοδεύσει, ή θα έχουμε πάντα μισόλογα, που αυτό είναι πάλι ένα κακό πολιτικό μήνυμα προς κάθε ενδιαφερόμενο. Άρα λοιπόν, ένα είναι αυτό. Δεύτερο, αυτή τη στιγμή ο Θεός της Ελλάδος μας βοηθάει. Γιατί μας βοηθάει? Γιατί αναστέλει τα σχέδια του Ερντογάν για την Ελλάδα, βάζοντας του εμπόδια στη Συρία και στη Λιβύη. Αυτές είναι στρατηγικές ευκαιρίες που δεν ξανάρχονται. Αυτή τη στιγμή λοιπόν ζούμε σε μια ακόμα περίοδο αναμονής, δοθήσεις ευκαιρίες με τα εμπόδια και τα προσκόμματα που έχει ο Ερντογάν ανά την περιοχή. Αυτή την ευκαιρία την εκμεταλλευόμαστε για να διορθώσουμε τα κακώς κείμενα στις ένοπλες δυνάμεις. Γιατί αυτό, όπως είπα, είναι ο βασικός παράγων και παράμετρος της αποτροπής. Ξέρετε, γράφω ορισμένες φορές, αρκετές φορές το έχω γράψει, ότι δεν είναι ότι μας λείπουν τα χρήματα μόνο για να χτίσουμε, να εξυγχρονίσουμε τις ένοπλες δυνάμεις μας. Είναι ότι μας λείπει ο χρόνος πλέον. Και για να περάσουμε για λίγο στην πρόταση που έχετε κάνει ως Ελισμέ, γίνεται πολύ μεγάλη κουβέντα το τελευταίο διάστημα για κάποια εξοπλιστικά προγράμματα, μαχητικά αεροσκάφη για την πολεμική αεροπορία, εξυγχρονισμό των F-16 και βέβαια το κυρίαρχο και το πρώτο που φαίνεται ότι τρέχει είναι οι νέες γαλλικές φρεγάτες, η Μπερχάρα για το Στόλο. Όλα αυτά όμως είναι προγράμματα τα οποία θα αρχίσουν να αποδίδουν στην καλύτερη περίπτωση μετά από 7 χρόνια, 8 χρόνια. Το θέμα είναι τι κάνουμε τώρα. Από ό,τι είδα στην πρόταση που έχετε κάνει, έχετε κάποιες σκέψεις για κάποιες άμεσες λύσεις. Μπορείτε να μας περιγράψετε συνοπτικά, γιατί οι μελέτες σας επαναλαμβάνουν 140 slides από ό,τι είδα. Και καμιά εκατοστή σελίδα. Καμιά εκατοστή σελίδες, ναι. Είναι αδύνατο να μας την αναλύσετε όλοι, αλλά να μας πείτε κάποια σημεία αυτών των προτάσεων που κάνετε για να ενισχυθούν οι ένοπλες δυνάμεις γρήγορα. Η πρόταση αυτή επουδενή αναιρεί την υποχρέωση να φτιάξουμε αποτρεπτικές ένοπλες δυνάμεις. Επειδή όμως αυτό κοστίζει, αυτό πρέπει να είναι ένα εθνικό σχέδιο, διακομματικό, βάθος 20 ετίας. Και αυτό πρέπει να ακολουθείται με συνέπεια ανεξαρτήτως εναλλαγής κυβερνήσεων, εάν θέλουμε να είμαστε ευνομούμενο και σοβαρό κράτος. Να μην έχει ο καθένας τα οράματά του, τα οποία αναιρούν τα οράματα των προηγουμένων. Να υπάρχει εθνική στρατηγική, εθνική πολιτική. Ένα το κρατούμενο. Τι κάνουμε για το αύριο? Γιατί είπατε και εσείς, τα F-16 είναι μια ιστορία η οποία καλοδεχούμενη, αλλά θα λήξει το 28. Η φρεγάτα και σήμερα να υπογράψουμε, σε 6 χρόνια θα την έχουμε επιχειρησιακή. Συνεπώς, ο Ερντογάν δεν θα περιμένει πότε θα πάρουμε εμείς φρεγάτες και θα τις έχουμε έτοιμες. Μπορεί να κάνει κάτι στους επόμενους μήνες, μπορεί να κάνει κάτι του χρόνου. Τι κάνουμε μέχρι τότε? Αυτό είναι το ζήτημα και το ερώτημα. Ξέρουμε αυτή τη στιγμή ότι για διάφορους λόγους και αιτίες η διαθεσιμότητά μας δεν είναι στο επιθυμητό επίπεδο. Άμεση ενέργεια και παράλληλα και πολιτικό μήνυμα προς την απέναντι πλευρά αποφασιστικότητας είναι να διατεθούν τα απαιτούμενα κονδύλια κατά απόλυτη προτεραιότητα, προκειμένου η διαθεσιμότητα του υφισταμένου υλικού και στους 3 κλάδους των ενόπλων δυνάμεων να ξεπεράσει το 80%. Αυτό το κοστολογώ περίπου με ένα ποσό της τάξης των 2 δισεκατομμυρίων. Γιατί μέσα σε όλα αυτά περιλαμβάνεται η συμπλήρωση φόρτων κατευθυνωμένων βλημάτων, πυρομαχικών, καυσίμων, ανταλλακτικών, εφοδίων κ.ο.κ. Επίσης πρέπει να συντηρηθούν αυτά που πρέπει να συντηρηθούν και να εξυγχρονιστούν αυτά που πρέπει να εξυγχρονιστούν. Τα υφιστάμενα υλικά, αυτά που έχουμε δηλαδή. Και όπου μπορούμε πολλά από αυτά να τα αναβαθμίσουμε με απλό τρόπο, στις εμβέλειες, στην ακρίβεια και όλα αυτά μέσα. Όλα αυτά λοιπόν μαζί είναι ένα ποσό της τάξης των 2 δις, το οποίο για λόγους ταχύτητας μπορούσαμε να παρακάμψουμε τους δεδαλώδεις τρόπους προμηθειών
που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στο νομικό μας ζήτημα, διασφαλίζοντας τη διαφάνεια, βάζοντας δηλαδή την παρουσία εκπροσώπων όλων των κομμάτων, αλλά για λόγους εθνικής ανάγκης και εθνικής ασφαλείας να παρακαμφθούν όλες αυτές τις διαδικασίες. Με απευθείας προμήθειες όλων αυτών χθες. Όχι τώρα, χθες. Αυτό είναι το ένα. Αυτό θα ήταν ίσως το σπουδαιότερο πολιτικό μήνυμα και προς τους απέναντι. Αποφασιστικότητα. Παράλληλα και ταυτόχρονα θα μπορούσε να διατεθεί όχι από τον κρατικό προϋπολογισμό, αλλά με την ενεργοποίηση της ομογένειας και του εγχώριου επιχειρηματικού και εφοπλιστικού κόσμου, ένα ποσό το οποίο πιστεύω ότι είναι εφικτό για αυτούς, της τάξης του 1,7 δις. Τι το θέλουμε αυτό? Αυτό το θέλουμε για να αναπτύξουμε άμεσα δυνατότητες ασυμμέτρου καταστρεπτικού αποτελέσματος. Τι σημαίνει αυτό? Ότι με εφικτό και έξυπνο τρόπο μπορούμε με μικρές δαπάνες να ανεβάσουμε υπέρμετρα το κόστος στον αντίπαλο. Αυτό θα το κάνει... Να κάνουμε πολλαπλασιαστές ισχύως. Πολλαπλασιαστές δηλαδή. ισχύως. Αυτό δηλαδή θα αναγκάσει τον αντίπαλο να σκεφτεί και 2 και 3 φορές πλέον τις επόμενες ενέργειές του. Όλα αυτά είναι στο πλαίσιο της αποτροπής, άρα της αποφυγής πολέμου. Όσο δεν τα κάνεις αυτά, τότε ο πόλεμος έρχεται κοντύτερα σε σένα. Συνεπώς, όλα αυτά αποσκοπούν ακριβώς στο να απομακρυνθεί η περίπτωση εχθροπραξιών. Στο πλαίσιο αυτό λοιπόν του 1,7 δις περιλαμβάνεται ένα πακέτο 300 μικρών σκαφών με εξοπλισμό τελευταίας τεχνολογίας και ηλεκτρονικό και οπλικό, συστοιχίες κατευθυνωμένων βλημάτων οι οποίες θα μπαίναν σε νησιά προκειμένου να καλύπτουν ολόκληρη την επιφάνεια του Αιγαίου, ένας μεγάλος αριθμός UCAVs, δηλαδή είναι μη επανδρομένα εναέρια συστήματα, τα οποία όχι απλώς μόνο επιτηρούν και παρέχουν στοιχεία real-time για στοχοποίηση κάποιων αντιπάλων στόχων, αλλά επιπλέον μπορούν και να επιτίθενται. Άρα λοιπόν και UCAVs και UAVs περιλαμβάνονται σε αυτό το πακέτο. Παράλληλα βέβαια προβλέπονται και αναδιοργανώσεις προσωπικού, κατάλληλες εκπαιδεύσεις, αλλαγές δογμάτων, επιχειρήσεις, όλα αυτά τα πράγματα που συνθέτουν ένα ικανό, μαχητικό και απρόβλεπτο περιβάλλον στο Αιγαίο, όπου ό,τι μπει εκεί μέσα δεν έχει καμία τύχη. Μπαίνει μέσα και είναι εκ των προτέρων περίπου εξουδετερωμένο. Αν δημιουργηθεί ένα τέτοιο περιβάλλον για τον αντίπαλο και το καταλάβει αυτό το πράγμα, τότε θα σκεφτεί 10 φορές την επόμενη κίνησή του. Και βέβαια όλα αυτά συνδράμουν, δηλαδή για παράδειγμα τα 300 σκάφη, δεν θα πηγαίνουν εκεί μόνο στις ασκήσεις στο Ανατολικό Αιγαίο, θα ελιμενίζονται εκεί τα περισσότερα από αυτά. Δηλαδή μπορεί να έχει στον καιρό ειρήνης 200 σκάφη στην περιοχή του Ανατολικού Αιγαίου και των Δωδεκανήσων. Μιλάτε για μικρά ταχαία σκάφη? Μιλάμε για σκάφη 3 τύπων, που θα μπορούσαν να είναι και 2 τύποι. Πάντως τα μήκη είναι από 10-12 μέτρα ο ένας τύπος, από 13 έως 17 μέτρα ο δεύτερος τύπος και από 18 έως 30 μέτρα ο τρίτος τύπος. Τα οποία αυτά μπορούν να ναυπηγηθούν εδώ στην Ελλάδα? Αυτά ακριβώς εκεί έγκυται και η αξία αυτού του εγχειρήματος. Θα μπορούσαν να δώσουν τεράστια προστιθέμενη αξία και να αποτελέσουν και μοχλό ανάπτυξης. Γιατί σκεφτείτε, εάν αποφασίσουμε στα επόμενα 4-5 χρόνια να παράγουμε 300 σκάφη σε ελληνικά ναυπηγεία και εγκαταστάσεις, τι σημαίνει αυτό? Καμιά 60 σκάφη το χρόνο. Αυτό τι σημαίνει? Ένα οργασμό τεχνογνωσίας, απασχολήσεως και ούτω καθεξής. Και όχι μόνο, γιατί να μην πουλάμε και σε τρίτες χώρες. Και σίγουρα στην Κύπρο, η οποία έχει τα ίδια προβλήματα και τα ίδια θέματα. Συνεπώς, είναι ένα θέμα το οποίο βγαίνει από την ανάγκη, διότι αυτή τη στιγμή αυτά τα σκάφη θα κάλυπταν και άλλους τομείς. Προστασία ενεργειακών εγκαταστάσεων, λαθρομετανάστες, κοινωνικό έργο. Αυτό που συμβαίνει σήμερα και δεν πολύ προβάλλεται, είναι η διαρκής παρενόχληση Ελλήνων ψαράδων του Ανατολικού Αιγαίου σε καθημερινή βάση, ακόμα και μες στα χωρικά. Βγαίνει ένα του λιμενικού και βγαίνουν 10 από εκεί τουρκικά. Γιατί υπερτερούσε μικρά σκάφη στην περιοχή αυτή. Αυτό λοιπόν το μέτρο που λέμε τώρα εξαλείφει αυτή τη δυνατότητα. Και θα μου πείτε, εμείς κάνουμε 300, ο Τούρκος δεν μπορεί να κάνει 1300. Εδώ είναι η ειδοποιώς διαφορά. Δεν μπορεί.
Γιατί δεν μπορεί? Γιατί είναι εξαναγκασμένος από τη γεωγραφία τα δικά του σκάφη να τα έχει στην τουρκική ακτογραμμή και μόνο και να τα κινεί στην περιοχή του Ανατολικού Αιγαίου. Διότι αυτά τα μικρά σκάφη δεν μπορεί να τα βγάλει στο κεντρικό Αιγαίο. Γιατί θέλουν ανεφοδιασμό, είναι μικρά, εκτεθειμένα κλπ. Εμείς όμως, λόγω γεωγραφίας, αυτά τα σκάφη μπορούν να διασπαρούν σε τέτοιες περιοχές, σε όλη την επικράτεια, ώστε να έχουν πλήρη έλεγχο του Αιγαίου. Και ό,τι μπαίνει εκεί μέσα να μπορεί να προσβάλλεται. Σκάφη τα οποία θα έχουν πυράβλους επάνω, θα έχουν UAVs τύπου καμικάζι, θα έχουν σύγχρονα πολυβόλα τα οποία θα είναι τηλεχειριζόμενα και ούτω καθεξής. Όλα αυτά μαζί που σας είπα είναι στο κόστος του 1,7 δις. Και αναρωτιέμαι, δεν υπάρχει τέτοια δυνατότητα? Και αν υπάρχει, γιατί δεν τρέχουμε? Νομίζω, και όλοι νομίζω το καταλαβαίνουν, ότι υπάρχει δυνατότητα. Θέλω να σας ρωτήσω, χρονικά, το κόστος το έχετε προσδιορίσει με ακρίβεια. Αυτή η πρόταση σε πόσο χρόνο θα είναι υλοποιήσιμη, αν ξεκινήσει? Αυτή θα μπορεί να ολοκληρωθεί σε 4-5 χρόνια. Αλλά τα αποτελέσματα θα είναι άμεσα ορατά. Αν δηλαδή πάρθουν οι αποφάσεις και αρχίσουν οι ενέργειες, σε 6 μήνες θα έχεις τα πρώτα αποτελέσματα, τα οποία διαρκώς θα διωγγώνονται και θα διευρύνονται και θα ενισχύονται. Αυτό σε συνδυασμό με το πρώτο που σας είπα, των 2 δις για την μεγάλη διαθεσιμότητα του υφισταμένου υλικού, θα δίνει σίγουρα το καλύτερο, δηλαδή δεν θα μπορούσε να υπάρχει καλύτερο μήνυμα εξωτερικής πολιτικής στην απέναντι πλευρά από αυτό. Όσο τίποτα από αυτά δεν γίνεται, όσα και να λέμε από τον μπαλκόνι, που εμείς θα προασπίσουμε, θα κάνουμε κλπ. Μην ξεχνάτε ότι και στα ίμια ο τότε Πρωθυπουργός Σιμίτης, 3 μέρες πριν την κορύφωση των ημείων, έβγαλε μια αναλόγου μήκους κύματος ανακοίνωση. Ότι εμείς θα προασπίσουμε μέχρι τέλος, μέχρι τελευταίας δρανίδος, τα δικαιώματά μας κλπ. Και μετά από 2 μέρες λέγαμε no flags, no troops, no ships. Όλα αυτά είναι πολύ ωραία. Μας λείπει κάτι όμως. Διαπιστώνετε εσείς να υπάρχει διάθεση, έστω για συζήτηση, στο πολιτικό σύστημα μιας τέτοιας πολιτικής? Γιατί εγώ, παρότι τα πράγματα είναι πάρα πολύ σοβαρά στα ελληνοτουρκικά, δεν διαπιστώνω να υπάρχει κάποιος προβληματισμός προς αυτή την κατεύθυνση. Γι' αυτό ακριβώς, συμφωνώντας μαζί σας, γιατί και εγώ δεν αφουγκράζομαι και δεν διακρίνω μια τέτοια βιασύνη, δημοσιοποιώ το θέμα, πάβω να το κρατώ κλειστό, γιατί το έχω δώσει εδώ και μήνες σε αυτούς που θα έπρεπε να το δώσω. Δημοσιοποιώ το θέμα, μήπως και μπορέσει να ασκηθεί κάποια πίεση και από την κοινή γνώμη, η οποία στο κάτω-κάτω είναι η μόνη η οποία μπορεί να επιδράσει στο πολιτικό σύστημα. Αυτό είναι που κάνω αυτή τη στιγμή. Γιατί πραγματικά ανησυχώ, πραγματικά δεν θέλω η πατρίδα μου να βγει μικρότερη αύριο και τα παιδιά μου να κληρονομήσουν από μια γενναία απόλεμη όπως εμείς, αυτά που άλλοι προγενέστεροι ημών κέρδισαν με το αίμα τους, να παραδώσουμε εμείς μικρότερη την Ελλάδα. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν ανησυχώ, γι' αυτό το λόγο προτείνω και ελπίζω να εισακουστώ σύντομα. Μην ξεχνάτε ότι το πρόσχημα της οικονομικής δυσχέρειας δεν υφίσταται. Είναι θέμα καθαρά πολιτικής βουλήσεως και προτεραιοτήτων. Στην περίπτωση, για παράδειγμα, του 1910, ο τότε Πρωθυπουργός, ο Βενιζέλος, είχε αρχίσει μια προεργασία και από την προηγούμενη κυβέρνηση, από το 7, για να μην τους αδικούμε, αλλά κορύφωσε ο Βενιζέλος. Τότε τι ήταν η Ελλάδα? Ήταν μετά από ένα χαμένο πόλεμο, ήταν υποδιεθνή επιτροπή, πάλι χρεοκοπημένη, και παρόλα αυτά έκανε τέτοιο εξοπλιστικό πρόγραμμα τάχιστα, ώστε οι Βαλκανικοί πόλεμοι να μας βρουν έτοιμους και να τριπλασιάσουμε την Ελλάδα και να γράψουμε το έπος των Βαλκανικών πολέμων. Τα ίδια έκανε και ο Μεταξάς το 40. Μέσα σε μια τετραετία διέθεσε 17,5 δις δραχμές, ποσό δηλαδή που ήταν υπερπενταπλάσιο των δαπανών που είχαν προηγηθεί την προηγούμενη 12 ετία, για να προετοιμάσει την Ελλάδα, επειδή μύριζε μπαρούτι στην Ευρώπη. Αυτά τα πράγματα λοιπόν μια σημερινή ηγεσία δεν μπορεί να τα δει. Δεν μπορεί να δει, έστω να εκμεταλλευτεί αυτή την ευκαιρία που της παρέχει ο Θεός της Ελλάδος και πάνε προς τα πίσω οι πιθανές εμπλοκές με την Τουρκία και οι προκλήσεις, προκειμένου να ετοιμαστούμε τάχιστα. Τάχιστα. Έχετε κάνει κάποιες επαφές
Δεν θέλω να μου πείτε με ποιους, αν έχουν γίνει κάποιες επαφές με αξιωματούχους. Έχω δώσει κάποια στοιχεία, ναι. Έχω δώσει κάποια στοιχεία και περιμένω ανταπόκριση. Δηλαδή δεν έχετε πάρει κάποια απάντηση. Ναι, περιμένω μια πιο συγκεκριμένη απάντηση. Πιστεύετε ότι έχει κυριαρχήσει η ψευδαίσθηση ότι μπορεί να βρεθεί λύση με την κουβέντα? Φοβούμαι πως ναι, αλλά εγώ προσωπικά, όπως έχει αποδείξει και η ιστορία δηλαδή, πιστεύω ότι οποιαδήποτε οδός διαπραγματεύσεως με εμάς αδύναμους και ισχυρότων απέναντι και υπό την πίεση του διεθνούς παράγοντα θα μας βρει πάλι για άλλη μια φορά να παραχωρούμε. Και αυτό είναι δυσίωνο. Βήμα-βήμα. Διότι ξέρετε, ο κατευνάζων άλλο να αποτρέπεις και άλλο να κατευνάζεις. Ο κατευνασμός δεν είναι πάντα απορριπταίος. Όταν χρειάζεται μπορείς να το χρησιμοποιήσεις για να μην χτυπήσεις γροθιά στο μαχαίρι. Όταν όμως χρησιμοποιείς τον κατευνασμό ως βασική επιλογή στρατηγική, αυτό θα πρέπει να είναι προσωρινό μέχρι να ανακτήσεις δυνάμεις. Αν ο κατευνασμός καταντήσει μόνιμη στρατηγική επιλογή χωρίς να έχεις τη βούληση και τη διάθεση να ανακτήσεις δυνάμεις, τότε μόνο εθνικές καταστροφές μπορούν να συμβούν, έστω και σταδιακά, διότι ως γνωστόν ο κατευνασμός δεν έχει κόκκινες γραμμές. Μονίμως θα υποχωρείς βήμα-βήμα προς τα πίσω. Και αυτό το ξέρουν άπαντες, το ξέρουν και οι πρωτοετής φοιτητές των διεθνών σχέσεων. Πάντως, χωρίς να θέλω να φανώ απεσιόδοξος, επειδή είπατε ότι τα μέτωπα που έχει ανοίξει ο Ερντογάν σε Λιβύη και Συρία τον κρατάνε πίσω, υπάρχει και η άλλη άποψη που την ακούω, ότι ακριβώς επειδή δεν πάνε καλά τα πράγματα σε αυτές τις δύο περιοχές για τον Ερντογάν, ίσως να επιταχύνουν μια προσπάθειά του να εκτονώσει την κρίση που θα έχει στο εσωτερικό του προς τα δυτικά. Το σκέφτεστε, το φοβάστε, ανησυχείτε? Ναι, υπάρχει και αυτή η εκδοχή. Δεν μπορεί να την αποκλείσει κανείς. Αλλά εγώ πιστεύω ότι όσο αυτή τη στιγμή όσο περισσότερο εμπλέκεται ιδιαίτερα στη Συρία. Βλέπετε ότι πρόσφατα αναγκάστηκε να αποσύρει δυνάμεις από τον Εύρο για να ενισχύσει το μέτωπο κάτω. Όσο λοιπόν περισσότερο εμπλέκεται στην περιοχή αυτή, τόσο δυσκολότερο θα είναι να φτάσει σε μια γενική σύραξη μαζί μας. Ένα θερμό επεισόδιο, ναι. Μια πρόκληση, ναι. Αλλά να ανοίξει και τρίτο μέτωπο ταυτόχρονα, δεν ξέρω πραγματικά πόσο εφικτό είναι εκ μέρους του και έχοντας και μια εσωτερική αντιπολίτευση που βάλει διαρκώς εναντίον του. Πάντως, για να απολογηθώ, γιατί κοιτάω και λίγο το κινητό μου, όση ώρα μιλάμε, μου έρχονται μηνύματα για υπερπτήσεις. Είναι ένα φαινόμενο πλέον που έχει γίνει καθημερινό. Θυμάμαι παλιά, όταν πρωτομπήκα εγώ στο ρεπορτάζ το 1991, το να γίνει υπέρπτυση πάνω από νησί ήταν, εκτός από σπάνιο, όταν γινόταν ήταν μέγα θέμα. Και τώρα δεν θυμάμαι πόσες μέρες συνεχόμενες έχουμε υπερπτήσει. Έχουμε φτάσει, αυτή την ώρα που μιλάμε, είμαστε σε 108 από την αρχή του έτους. Και αναρωτιέμαι, δεν ξέρω αν αυτό γινόταν σε μια άλλη χώρα της Ευρώπης, αν θα ανέχονταν πάνω από μία-δύο φορές, ας πούμε, τέτοια φαινόμενα. Είναι τα αποτελέσματα του κατευνασμού που έλεγα πριν. Όταν κατευνάζεις, όταν δηλαδή γίνεσαι κράτος μειωμένης εθνικής κυριαρχίας, διότι περί αυτού πρόκειται αυτή τη στιγμή, δεν μπορούμε να ενασκήσουμε κυριαρχικά δικαιώματα με την απειλή του κάζους μπέλι. Δεν μπορούμε δηλαδή να προεκτείνουμε τα χωρικά μας ύδατα. Δεν μπορούμε να ψαρέψουμε στα ήμια. Δεν μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα καθημερινά. Συνεπώς, αυτά είναι τα αποτελέσματα του κατευνασμού. Δηλαδή, οι προκλήσεις και η σταδιακή εκχώρηση κυριαρχικών δικαιωμάτων γίνεται κανονικότητα. Γίνεται καθημερινότητα. Εθιζόμαστε. Ακριβώς. Και λέμε στο κάτω-κάτω, κουραζόμαστε κιόλας. Κουραζόμαστε με την αφέμαξη ψυχικών αποθεμάτων αλλά και υλικών αποθεμάτων και τελικά αυτή είναι η υβριδική απειλή του Ερντογάν που τη συμπληρώνει και με μετανάστες και με όλα αυτά τα πράγματα και στο τέλος θέλει να μας πάει εμείς οι ίδιοι να πούμε άντε να του δώσουμε κάτι να ησυχάσουμε. Αυτό είναι το θέμα. Και βεβαίως δεν θα ησυχάσουμε. Γιατί ό,τι και να του δώσεις. Σίγουρο, ναι. Ακριβώς. Συνεπώς, ναι, η υπέρπτυση, όπως είπατε, είναι παγκόσμιο φαινόμενο. Θα πω, και η ανοχή της. Και η ανοχή της, γιατί θα πω ότι η ίδια η Τουρκία για 10 δευτερόλεπτα πτήσεως ρωσικού αεροσκάφους στην δική της επικράτεια το κατέρριψε.
Και είχε βγει ο κύριος Στόλτεμπεργκ, τότε Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ, και την υπερασπίστηκε. Ήταν η περίφημη συνέντευξη στο CNN που δεν είχε ακούσει τίποτα για τις παραβιάσεις του κύριου Στόλτεμπεργκ. Τώρα, μην ανοίξουμε άλλη κουβέντα, είναι προκλητική πλέον η στάση του ΝΑΤΟ. Εντάξει, ποτέ δεν ήταν. Όχι φιλικό, δεν ήθελε να πάρει θέση, εν πάση περιπτώσει. Δεν θέλει να χάσει την Τουρκία. Δεν θέλει να χάσει. Εντάξει, υπάρχουν και κάποια όρια όμως. Υπάρχουν κάποια όρια. Έχει ξεπεράσει προπολού. Ειδικά αυτός ο Γενικός Γραμματέας είναι απαράδεκτος, έτσι με μία λέξη. Όλοι οι γραμματείς κατά καιρούς ήταν. Αλλά αυτός δεν μπορεί να το διαχειριστεί, εν πάση περιπτώσει. Τη δουλειά που του έχουν αναθέσει δεν μπορεί να τη διαχειριστεί και έχει χάσει λίγο την μπάλα, έτσι για να το Αλλά πω. σας λέω, μην ξεχνάτε ότι πάντα από την εποχή του Θουκυδίδη μέχρι σήμερα ο διεθνής παράγων θα πιέζει τον αδύναμο και τον προβλέψιμο. Όσο δεν το καταλαβαίνουμε αυτό, εμείς δεν μπήκαμε ποτέ στο σκληρό πυρήνα του ΝΑΤΟ. Δεν νομίζω ότι αισθάνθηκε ποτέ έτσι η Ολλανδία, για παράδειγμα, που είναι στο σκληρό πυρήνα του ΝΑΤΟ. Μπήκαμε ποτέ εμείς εκεί, να είμαστε στα πράγματα, να βγάλουμε και ένα γενικό γραμματέα δικό μας. Είναι αυτό. Ή πάντα το ΝΑΤΟ το βλέπαμε και μέσα και έξω. Δηλαδή η λογική μας ήταν μέσα, η καρδιά μας ήταν έξω. Έτσι. Μιλάει το συναίσθημα. Βλέπετε, ας πούμε, ότι είμαστε επαφωτερίζοντες σε πολλά θέματα, στις συμμαχίες μας. Επιλέξαμε να ενώσουμε τις τύχες μας με τη Δύση, μέσω του ΝΑΤΟ, μέσω της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Και όμως εδώ τεράστιοι πυλώνες της κοινωνίας μας διάκυνται δυσμενώς προς τη Δύση και προς οτιδήποτε δυτικό. Αυτό το πράγμα δημιουργεί μια... Έχουν δώσει και αφορμές, βέβαια, έτσι. Μα έχουν δώσει, αλλά ξέρετε ότι είναι αμφίδρομα αυτά. Ναι, σωστό. Έτσι. Δηλαδή, όταν λες εσύ ότι αν ρωτήσεις 10 Έλληνες που ανήκουν, θα σου πούνε άλλος με το Μόδοξον και Ξανθό γένος, άλλος θα σου πει με την Καθημάς Ανατολή, άλλος θα σου πει με το αυτό και εμείς καλά ζούσαμε με τους Οθωμανούς, άλλοι θα σου πούνε ναι και κάποιοι θα σου πούν και με τη Δύση. Δεν καταλαβαίνουν ότι εμείς δεν ανήκουμε στη Δύση, εμείς είμαστε η Δύση. Αυτή είναι η διαφορά. Είμαστε η Δύση γιατί η Δύση υπάρχει, σκέπτεται, δρά, ενεργεί, φιλοσοφεί βάσει της Ελλάδος. Αυτό μπορούμε να το καταλάβουμε, ότι εκεί είμαστε. Είμαστε ο πυρήνας. Χωρίς εμάς δεν υπάρχει Δύση. Ας πάψουμε να είμαστε φτωχός συγγενείς. Ας πάψουμε να είμαστε αυτοί που εκλιπαρούν κάθε φορά τον νύχτο και τη βοήθεια τρίτων. Ας νιώσουμε επιτέλους, ας αποβάλουμε από πάνω τον πέπλο της ψωροκόστενας, του ραγιά, του κουτοπώνηρου, του αυτού. Ας νιώσουμε ότι είμαστε αυτοί που είμαστε. Έχουμε μεγάλη παρακαταθήκη πολιτισμική που μπορεί να μας εμπνεύσει να νιώσουμε ισχυροί. Η ισχύς δεν είναι κακό. Αρκεί να είσαι ισχυρός και να ξέρεις και να διαχειρίζεσαι την ισχύ σου. Κύριε Μαζούκο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να ζητήσουμε την άδειά σας να δημοσιοποιήσουμε την πρότασή σας. Θα έλεγα μερικά πράγματα να τα δούμε. Ωραία, τότε δεν κάνουμε τίποτα μέχρι να τα δούμε. Τουλάχιστον μέχρι να δω ότι υπάρχει ή δεν υπάρχει ανταπόκριση. Ωραία, οκ. Άρα θα μείνουμε στη συνέντευξη και σε αυτά που μας είπατε και θα την έχουμε απλά να την συμβουλευόμαστε, γιατί είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ελπίζω να έχετε θετικά αποτελέσματα. Μακάρι. Να είστε καλά.